Ολοκληρώθηκε με μεγάλη επιτυχία σήμερα το τρίτο Peak BP Ultimate. Μάλιστα, σήμερα στο πλαίσιο των αγώνων Λιπούτη, οι οδηγοί της κατηγορίας Kart Baby είχαν την ευκαιρία να δοκιμάσουν τις ικανότητές τους στην πίστα. Αν και μικροί στην ηλικία, μας έδωσαν ένα καλό μάθημα σωστής οδικής συμπεριφοράς. Επίσης, με αφορμή 40 χρόνια παρουσίας του ποδηλατικού ομίλου πατρών στα πολιτικά δρόμενα, πραγματοποιήθηκε και ποδηλατοδρομία, ενώ εντύπωση προκάλεσε και η εμφάνιση μικρών ποδηλάτων εντός της πίστας του Kart. Αξίζει να αναφέρουμε ότι η χθεσινή πρώτη μέρα των αγώνων έδωσε ένα άλλο χρώμα στην πόλη. Οι δρόμοι του κέντρου της Πάτρας γέμισαν με κόσμο την πρώτη μέρα της διοργάνωσης, στην οποία οι οδηγοί πήραν μέρος σε ελεύθερες δοκιμές, στις κατατακτήριες, καθώς επίσης και στα ημιτελικά. Από τους φετινούς αγώνες δεν λείπουν οι σπουδαίες προσωπικότητες, όπως είναι ο 4 φορές παγκόσμιος πρωταθλητής Τζόναθαν Τόν στην κατηγορία Σούπερ, αλλά και οι Έλληνες Σταμάτης Κατσίμης και Εδιπίδης Ιωάννης. Ευχαριστούμε πολύ τον κόσμο που ήρθε σήμερα εδώ να δει αυτόν τον αγώνα που για τρίτη συνεχόμενη χρονιά γίνεται και έχει τεράστια επιτυχία. Φέτος έχουμε ένα σημαντικό γεγονός. Ο 4 φορές παγκόσμιος πρωταθλητής του Kart βρίσκεται στην Πάτρα για να αγωνιστεί μαζί μας. Μιλάμε για μια σημαντική παρουσία, δεν έχει ξαναγίνει ποτέ στην Ελλάδα μας. Πιστεύω ότι είναι φανταστικό για τον κόσμο που παρακολουθεί και για τον χώρο του Kart στην Ελλάδα. Ο συγκεκριμένος αγώνας αυτή τη στιγμή έχει τη μεγαλύτερη επιτυχία στη χώρα όσον αφορά την άποψη των συμμετοχών και των θεατών. Και ένα θέμα που πρωταγωνίστησε στο να έρθει ο Τονών εδώ και να αγωνιστεί ήταν ο κόσμος της Πάτρας, οι θεατές. Όσον αφορά το αγωνιστικό, μπορώ να σας μιλήσω για μένα και τις υπόλοιπες δεν γνωρίζω. Για μένα τα πράγματα δεν ξεκίνησαν καλά το πρωί χτες. Είχαμε κάποια μηχανικά προβλήματα με το κυβότιο ταχυτήτων. Μετά η πίστα ήταν πάρα πολύ γρήγορη. Προσπαθήσαμε να βρούμε τις κατάλληλες ρυθμίσεις για να γίνει το setup ιδανικό και να είμαστε γρήγοροι. Σήμερα το πρωί τα ψήλο καταφέραμε, ήμασταν ανταγωνιστικοί. Στον ημιτελικό τα πράγματα δεν πήγαν πολύ καλά, κάποια τρακαρίσματα. Ελπίζουμε για τον τελικό και να γίνει μακάρι το 3-3. Πιστεύουμε, το περιμέναμε ότι την Κυριακή θα έχει πάρα πολύ κόσμο. Αυτό έχουν παίξει ρόλο και τα ποδήλατα που είναι ένα ξεχωριστό event που βάλαμε φέτος και νομίζω θα πάει καλά. Ελπίζω να περάσει καλά ο κόσμος και γι' αυτό το κάνουμε άλλωστε. Μάλιστα. Όσον αφορά τη διοργάνωση, υπήρχαν προβλήματα, από ό,τι μας είπαν όλα καλά και όχι. Κάθε χρόνο και καλύτερο μας λένε. Μα αυτός είναι ο σκοπός. Έτσι. Είναι σκοπός να το βελτιώνουμε όπου βλέπουμε προβλήματα. Αγωνιστικά είναι πάρα πολύ ψηλό το επίπεδο φέτος και πιστεύω να ευχαριστηθεί και ο κόσμος. Αυτό σημαίνει ότι αυτά που έκανε η προηγούμενη Δημοτική Αρχή
μαζί με την Ομαρχία για 2 χρόνια ήταν κάτι εξαιρετικό. Το ότι σήμερα υπάρχει όλη αυτή η κινητικότητα στην πόλη με κόσμο που έρθει και από τις τριγύρω περιοχές σε μια εξαιρετικά δύσκολη στιγμή για την οικονομία είναι, νομίζω, πολύ θετικό για την πόλη και πρέπει αυτές τις προσπάθειες που βγάζουν την Πάτρα προς τα έξω να τις υποστηρίζουμε και να τις στηρίζουμε παρά τη δύσκολη οικονομική συγκυρία. Πόσο το μήνυσες? 7. Συνεχίζουμε. Η Δόμη Κωνσταντίνα, πάντα προηγούνται κυρίες. Εσύ καλέ πόσο το μήνυσες? 6. Κατεβαίνουμε συνέχεια. Έτσι, μπράβο.